Χριστούγεννα, Ηλιούγεννα και ποιος ξέρει πόσες άλλες ονομασίες έχει αυτή η γιορτή στις 25 Δεκεμβρίου ανά τον κόσμο, ανά τις όποιες παραδόσεις, θρησκείες και λαούς. Ο σκοπός αυτής της συνάντησης, πέρα από το πνεύμα των Χριστουγέννων και τη χριστική μοίηση που θα καταλήξουμε προς τα εκεί, προς το τέλος αυτού του βίντεο, μαζί με μια πολύ ωραία άσκηση για το άνοιγμα της καρδιάς, είναι να καταλάβουμε ότι ανά τον πλανήτη, ανά τις εποχές, υπήρχαν διαφορετικοί πολιτισμοί, διαφορετικοί λαοί, με διάφορους λόγους, ο καθένας και η κάθε κοινωνία ανά την εκάστοτε εποχή ερμήνευε τα διάφορα φαινόμενα, νόμους ή ενδεχομένως και οντότητες με τον δικό τους τρόπο. Αρκεί λοιπόν να γυρίσουμε πίσω και να δούμε κάποια πολύ ενδιαφέροντα γεγονότα ή δεδομένα. Ποιοι άλλοι λοιπόν έχουν γεννηθεί 25 Δεκεμβρίου και από μία Παρθένο? Ο Χόρους περίπου στο 3000 π.Χ. Ο Βούδας ή ένας Βούδας επίσης από μία Παρθένο περίπου 563 χρόνια πριν το Χριστό. Ο Ζαρατούστρα, Ιρανός θεός, επίσης 1000 χρόνια πριν το Χριστό. Ο Ερμής 25 Δεκεμβρίου από Παρθένο περίπου 200 χρόνια πριν το Χριστό. Βέβαια εδώ δεν νομίζω ότι εννοούν τον Ερμή το Τρισμέγιστο, γιατί εκεί πάμε πολύ πιο πίσω. Ταμούζ, Βαβυλωνιακός θεός, περίπου 400 χρόνια πριν το Χριστό. Ο Διόνυσος, Μήθρα, Περσικός θεός. Ο Ηρακλής, Κρίσνα, Όντιν, στην Νορβηγία, ο Θόρ, ο Νίμροντ. Ακόμα και ο Κρόνος, πολλές φορές τον αναφέρουν, ο Απόλλωνας, βεβαίως, και ο Υπερίων της κοσμογονίας και θεογονίας κατά Ησίωδο. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε, όπως εξηγώ σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο, το Homo Luminous, που αν σε ενδιαφέρουν αυτά καλό θα είναι να το δεις, ειδικά προς το τέλος του, είναι ότι υπάρχουν διάφορες δυνάμεις, να το πούμε έτσι, σε διάφορα επίπεδα, όπως και αν το βλέπει κανείς, είτε το βλέπουμε από γήινο επίπεδο, είτε αν το βλέπουμε από ενεργειακό και ας πούμε μεταφυσικό επίπεδο. Υπάρχουν δυνάμεις οι οποίες θέλουν να οδηγήσουν στην διάσπαση, στην διχόνοια, σε όλη αυτή τη διχοτόμηση του συλλογικού. Στο γήινο επίπεδο, αυτές οι δυνάμεις μπορούμε να πούμε ότι είναι τα κατώτερα εγώ, είναι κομμάτια της προσωπικότητας που για αλαζονικούς λόγους ή για λόγους υπεροχής θέλουν να επιβληθούν σε κάποιον άλλον, σε κάποιους άλλους. Και έτσι λένε ότι ξέρεις κάτι, εμείς είμαστε σωστοί, εμείς είμαστε οι καλύτεροι όλων, αυτοί τα πήραν από εμάς και ούτω καθεξής. Και βέβαια, όντως, κάποιοι τα έχουν πάρει από κάποιους άλλους και αυτοί από κάποιους άλλους και πάει λέγοντας. Το θέμα είναι εδώ όμως ότι δεν έχει να κάνει με τις οντότητες, δεν έχει να κάνει με τα εγρηγορότα, δεν έχει να κάνει με την ουσία πίσω από όλα αυτά τα πράγματα. Αυτά τα προβλήματα και οι έχθρες και τα μίση έχουν να κάνουν με το ανθρώπινο στοιχείο, διότι οι άνθρωποι είναι αυτοί που κάνουν τις καταστροφές, που κάνουν τις μεταποίησεις, τις αλλαγές και πάει λέγοντας. Δηλαδή, όπως καταλαβαίνεις, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι τώρα ο Υπερίωνας και να λέει «Εμένα θα λατρεύετε, εγώ είμαι ο καλύτερος», και μετά να εμφανίζεται Κρίσνα και Βούδα και Διόνυσος και Απόλλωνας και να γίνεται μάχη «Όχι, εμάς θα λατρέψετε, όχι θα λατρέψετε τους άλλους», και μετά στο τέλος να σκάει και ο Ιησούς Χριστός και να λέει «Παιδιά, όλοι εσείς κάντε στην άκρη γιατί εγώ είμαι ο καλύτερος, είμαι ο γιος του πατέρα και τώρα όλος ο πλανήτης θα λατρεύει εμένα». Αυτά τα πράγματα δεν παίζουνε. Οι άνθρωποι λοιπόν υποκινούνται από τέτοιες δυνάμεις που θέλουν πραγματικά να υπερισχύσουν και να έχουν το σωστό, να μπορούν να επιβληθούν. Στο υπερφυσικό, μεταφυσικό επίπεδο, στο ενεργειακό επίπεδο, εδώ θα μπορούσαμε να πούμε ίσως ότι υπάρχουν κάποιες άλλες δυνάμεις οι οποίες ενεργούν μέσω ημών για πολλούς λόγους και με διαφορετικούς τρόπους που είναι εκτός τώρα αυτής της θεματολογίας του βίντεο, όπου και αυτές οδηγούν σε αυτή την διχόνοια, στην διχοτόμηση. Ακόμα και τα κέντρα ελέγχου, σε εισαγωγικά και μη, τα οποία στέκονται ανάμεσα και στο ένα κομμάτι, το υπερφυσικό μεταφυσικό, και στο γήινο, ακόμα και αυτά τα κέντρα ελέγχου για τους ίδιους λόγους θέλουν να ελέγξουν, θέλουν να επιβληθούν,
θέλουν να αυξήσουν τα κέρδη τους κατά κάποιο τρόπο, θέλουν να έχουν υποδουλωμένους τους όποιους λαούς και εν πάση περιπτώσει θέλουν να ακολουθείτε μια συγκεκριμένη γραμμή δική τους. Και αυτό το κομμάτι, όπως και στο δόγμα του σοκ, αλλά όπως και σε όλο αυτό το πράγμα της διχοτόμησης, φαίνεται ότι δουλεύει αρκετά καλά. Τώρα λοιπόν, εμείς τι θέλουμε από όλη αυτή τη διαδικασία? Δεν μας ενδιαφέρει ποιοι άνθρωποι τα κάνανε σωστά, ποιοι άνθρωποι τα κάνανε λάθος και ούτω καθεξής. Αυτό που μας ενδιαφέρει στην εποχή που βαδίζουμε και εκεί που πάμε, εάν πρόκειται να ισχυροποιηθούμε για όλα αυτά τα οποία είναι εδώ και έρχονται πάρα πολύ σύντομα, να ενδυναμωθούμε και να ενωθούμε. Να αρχίσουμε λοιπόν να βλέπουμε γέφυρες, να βλέπουμε σημεία όπου μπορούν να ακουμπήσουν τα διαφορετικά κομμάτια και σημεία τα οποία μας οδηγούν, μονοπάτια και διαδρομές, προς το συλλογικό, προς την ενότητα, προς την ομόνοια, ομόνος, ομάδα, ομοούσια, όλα αυτά τα τα οποία δονούνται πάρα πολύ ωραία. Επίσης, όπως λέει και ο δάσκαλος Στίνης, αυτό που πρέπει να καταλάβουμε ακόμα και με τα αγάλματα, ακόμα και με τις εικόνες που προσκυνάνε άλλοι και κοροϊδεύουν επειδή προσκυνάει κάποιος την εικόνα, με τα φυλαχτά, με τις διάφορες μορφές, με τα τοτέμ, όλα αυτά τα οποία οι μεν κοροϊδεύουν τους δε και οι δε επιτίθονται στους μεν, πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι τρόποι εκφάνσης κάποιων ανώτερων ενεργειών, όπου μέσω αυτών γιώνονται εδώ, σε αυτό εδώ το πεδίο. Που σημαίνει τι? Εάν εγώ προσεύχομαι και πιστεύω στη Θεά Αθηνά και έχω ένα αγαλματίδιο της Θεάς Αθηνάς, κάνω ένα συγκεκριμένο έργο, το οποίο είναι καλό. Κατεβάζω λοιπόν ή λειτουργώ σαν μαγνήτης ή σαν διάβλος μέσα από αυτό το αγαλματάκι να περάσει αυτή η ενέργεια της σοφίας, της δικαιοσύνης και ούτω καθεξής εδώ που βρίσκομαι εγώ και στο πεδίο μου, εδώ στη γη. Εσύ τώρα μπορεί, ας πούμε, να πιστεύεις και να προσεύχεσαι σήμερα στην Παναγία και να έχεις λοιπόν την εικονίτσα και η Παναγία Ελευθερότρια, η Παναγία η έτσι, η Παναγία η αλλιώς, και να προσεύχεσαι εκεί. Η ίδια ενέργεια, πάρα πολύ πιθανόν, με την Αθηνά, ή αν όχι η ίδια, θα είναι μια ενέργεια της ίδιας τάξης και της ίδιας φωτεινότητας και ομάδας, η οποία θα συντονίζεται μέσα από αυτό τον μετασχηματιστή, να το πούμε έτσι, από αυτό το εικονίδιο, από αυτή την εικόνα, από εσένα, όπου θα μετασχηματίζεται και θα γιώνεται γύρω από εσένα στο πεδίο σου και εννοείται πάνω στη γη κατ' επέκταση. Σε όλους λοιπόν τους λαούς, ακόμα και στην αρχαία Ελλάδα που τιμούμε και υμνούμε και το Δία, Ζεύς, Απόλλων, Ποσειδώνα, Αθηνά, Άρτεμις, Άρη, τι να πρωτοπούμε από όλο αυτό το πάνθεον, όταν τους φέρνουμε στο νου μας και προσευχόμαστε ή επικοινωνούμε με αυτούς ή με αυτές, δημιουργούμε το μαγνήτη και μετασχηματιστή προκειμένου να κατέβει αυτή η ενέργεια και είτε να εισέλθει σε εμάς είτε να γιωθεί εδώ στο πεδίο. Όλα αυτά βάλτε στην άκρη, το τι καταστροφές έχουν γίνει και τι κάνανε οι άνθρωποι, βάλτε όλα αυτά στην άκρη. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε για να κινηθούμε προς αυτή την ομόνοια, αλλά και να ανεβάσουμε συνειδητότητα και να φύγουμε πάνω από όλο αυτό το διαχωρισμό και τον πόλεμο που δεν εξυπηρετεί κανέναν τελικά, άσχετα με το ποιος έχει δίκιο και ποιος δεν έχει, είναι να καταλάβουμε ότι όλα αυτά είναι μέσα μετασχηματιστές και σημεία γείωσης αυτών των ενεργειών, ώστε να έρθουν εδώ πέρα και να μην μας κάψουν. Καταρχάς να έρθουν και κατά δεύτερον να έρθουν με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να μην τα κάψουν όλα, γιατί είναι πάρα πολύ ισχυρή αυτή η δόνηση και οι λεπτοφυείς ενέργειες και το φως, όπου δεν θα τα αντέξουμε. Οπότε λοιπόν μέσα από μικρά κανάλια έρχεται και γίνεται αυτή η γείωση εδώ πέρα. Μεγάλο μέρος αυτής της σκέψης είναι από τους οραματισμούς στην Ελλάδα του δασκάλου του Στίνη. Τώρα, προχωρώντας στο κομμάτι της χρηστικής μοίησης, εκεί που θέλουμε να οδηγηθούμε αυτή την εποχή που ζούμε, το οποίο προέρχεται από την προηγούμενη εποχή, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό και για το τώρα, είναι αυτή η χρηστική μοίηση, η οποία με απλά λόγια είναι τι? Είναι η δημιουργία και το να υπάρχω σαν ένας ήλιος, η δημιουργία του ήλιου μέσα μας ή το μεγάλωμα αυτού του ήλιου μέσα μας, ο οποίος ο ήλιος αυτός τι έχουμε πει ότι κάνει? Θυσιάζει τον εαυτό του κάνοντας αυτές τις εκρήξεις και εκτινάσοντας και μοιράζοντας το φως, την ακτινοβολία και όλα αυτά τα θρεπτικά συσσαγωγικά συστατικά προκειμένου να ζωοποιήσει, να ζεστάνει, να φωτίσει την ύπαρξη μέχρι που έρχεται εδώ στη γη. Με τον ίδιο τρόπο η χρηστική μοίηση κάνει αυτό το πράγμα.
όπως και ο ήλιος, δεν απαιτεί, δεν έχει προσδοκίες, αλλά το μόνο που κάνει είναι να αγκαλιάζει τα πάντα, να αγαπάει τα πάντα, να βλέπει την ενότητα στα πάντα, να κατανοεί, γιατί αν κατανοεί μετά μπορεί και να συγχωρεί, και αν συγχωρεί μετά μπορεί και να αγαπήσει και ούτω καθεξής. Υπάρχουν κύκλοι που επαναλαμβάνονται μέσα σε αυτό το κομμάτι και σε αυτό το τρόπο σκέψης, ώστε σιγά σιγά όλοι να οδηγηθούμε προς αυτή την ενότητα και να φωτιστούν σταδιακά τα όποια σκοτάδια. Κλείνοντας λοιπόν, η άσκηση που έχει ενδιαφέρον αν πραγματικά την υλοποιήσεις είναι η εξής. Πάρε ένα χαρτί και θυμήσου 2-3 ανθρώπους με τους οποίους δεν τα πας τόσο καλά και προσπάθησε να δεις σαν να είσαι σε ένα ελικόπτερο που λέμε για το NLP, σαν να είσαι από πάνω και από εσένα και από αυτούς, και προσπάθησε λίγο να δεις τη ζωή τους, προσπάθησε λίγο να καταλάβεις από πού προέρχονται, προσπάθησε λίγο να δεις και εσένα και κατέγραψε αυτό το χαρτί. Υπάρχουν κοινά σημεία, υπάρχουν κοινές γέφυρες ή είναι μόνο διαχωρισμός? Το ίδιο και σε διάφορα άλλα θέματα που ίσως σε προβληματίζουν ή σε βρίσκουν αντίθετο και αντίθετη. Δες, υπάρχουν κοινά σημεία επαφής? Υπάρχουν σημεία που μπορούν να σε ενώσουν με αυτά ή με αυτούς? Ή είναι μόνο μίσος, μόνο αντιπαλότητα, μόνο διαχωρισμός? Εάν βρεις αυτά τα σημεία, θα δεις ότι σταδιακά θα αρχίσει να έχεις μια τελείως διαφορετική συμπεριφορά και έναν τελείως διαφορετικό τρόπο που θα αισθάνεσαι και απέναντι από τους ανθρώπους που λέγαμε, αλλά και από τα διάφορα θέματα ή πεδία τα οποία αυτή τη στιγμή σου φέρνουν μια απέχθεια ή μια αντίθεση. Αυτό θα έχει πάρα πολλά αποτελέσματα. Το ένα αποτέλεσμα είναι ότι δεν θα εκρίνονται μέσα σου, τουλάχιστον όχι σε τέτοιο βαθμό, αυτές οι αρνητικές ορμόνες του στρες, της κορτιζόλης και της αδρεναλίνης και όλα αυτά τα οποία σε θέτουν σε κατάσταση μάχης. Το δεύτερο είναι ότι ίσως να μπορείς να διακρίνεις ευκαιρίες και κατ' επέκταση, επειδή θα αλλάξεις εσύ μέσα σου, όπως μας λέει και ο Wayne Dyer, και θα αλλάξει ο τρόπος που κοιτάς τα πράγματα ή τους ανθρώπους, τότε θα αλλάξουν και αυτά κατ' επέκταση. Και ίσως η ζωή να κυλήσει τελείως διαφορετικά και αυτά τα μονοπάτια τα οποία οδηγούσαν σε κάποια συγκεκριμένα σημεία, αυτή τη φορά να οδηγήσουν κάπου εντελώς διαφορετικά. Όλη αυτή την άσκηση μπορείς να την εμπλουτίσεις, αλλά και όποτε δεν αισθάνεσαι καλά, με το να φαντάζεσαι μία χρυσοσμαραγδένια σφαίρα στην καρδιά, τη σφαίρα της αγάπης, όπου καθώς εισπνέεις θα μεγαλώνει, καθώς εκπνέεις θα μικραίνει λίγο, θα εισπνέεις, θα μεγαλώνει, θα εκπνέεις, θα μικραίνει λίγο, μέχρι που να γίνει ένας τεράστιος χρυσός σμαραγδένιος ήλιος, ο οποίος θα φωτίζει τόσο εσένα όσο και τη γη, τους συνανθρώπους μας, τα ζώα, όλα τα βασίλεια, αλλά και κατ' επέκταση όλη την ύπαρξη. Οπότε, καλά Χριστούγεννα, καλά Ιούγεννα, με αγάπη, με ειρήνη, τόσο εσωτερική όσο και εξωτερική, με δημιουργία, με αυθονία και με κάθε καλό για όλους μας και όλες. Ψάξε να βρεις τα σημεία επαφής, ψάξε να βρεις τα σημεία ενότητας, ψάξε να βρεις τις γέφυρες, τα σημεία επικοινωνίας. Γιατί αν το κάνεις αυτό θα έχεις πάρα πολύ μεγάλο όφελος και εσύ αλλά και όλοι μας.